centra.com.gr, το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Μένουμε ασφαλείς και ενημερωμένοι. Μένουμε Αντένες 936. Μας πει ο κύριος Ηλιάδης να μας εξηγήσει πώς έγιναν τα γεγονότα, τι ακριβώς συνέβη εκεί, γιατί επαναλαμβάνω υπήρξε αναστάτωση. Ήδη κυκλοφορούν φήμες στην Καστοριά ότι τα παιδιά λόγω μάσκας και τα λοιπά. Εμείς πρέπει να ακούσουμε τους ανθρώπους που ήταν μπροστά, να ακούσουμε τους υπεύθυνους. Τον διευθυντή δηλαδή του σχολείου είναι ο κύριος Ηλιάδης μαζί μας. Κύριε Ηλιάδη, καλή σας ημέρα και καλή χρονιά πρώτα-πρώτα. Καλησπέρα κύριε Νατσούλη, σε εσάς και τους ακροατές σας. Ευχαριστώ για τις ευχές σας για καλή πραγματικά χρονιά. Πραγματικά καλή χρονιά, για καταλαβαίνουμε όλοι ότι θα είναι μια ιδιαίτερη χρονιά, δεν θα είναι μια απλή χρονιά. Θέλοντας και εμείς, ζούμε μια νέα πραγματικότητα τώρα. Ναι. Είναι η εποχή του κορονοϊού. Πρέπει όλοι να λάβουμε κάποιες προφυλάξεις και εμείς που είμαστε στα σχολεία, οι προφυλάξεις αυτές πρέπει να είναι αυξημένες. Πρέπει να τηρούμε κατά γράμμα τις εντολές και τις οδηγίες που μας στέλνει το Υπουργείο Παιδείας. Τώρα έγινε ένα περιστατικό εκεί και πραγματικά όλοι, επειδή έγινε τόσο συζήτηση όλες τις προηγούμενες μέρες και μήνες, θα σας έλεγα, για τη μάσκα και αν πρέπει να τη φοράνε τα παιδιά ή όχι, αν θα τους δημιουργεί προβλήματα. Έρχονται λοιπόν κάποια περιστατικά λιποθυμιών παιδιών σήμερα και ήδη έχουν οργιάσει φήμες. Πείτε μας πραγματικά, τα πραγματικά μάλλον γεγονότα, κύριε Ηλιάδη. Κοιτάξτε λίγο. Δεν μπορούμε οτιδήποτε συμβαίνει σε κάποια εκδήλωση, δραστηριότητα, τελετή, όπως η τελετή του αγιασμού, που οι μαθητές κάθονται όρθιοι να τα φορτώνουμε όλα στις μάσκες. Μάλιστα. Στο πρώτο δημοτικό σχολείο οι μαθητές ήρθαν το πρωί 8 και 4. 8 και 4, μάλιστα. Μάλιστα. Μπήκαν μέσα στις αίθουσες με τις μάσκες. Οι εκπαιδευτικοί τους έδωσαν το πρόγραμμα. Όλα τα παιδιά με μάσκες, έτσι. Όλα τα παιδιά, και όλοι οι εκπαιδευτικοί. Τους έδωσαν το πρόγραμμα, τους μοίρασαν τις μάσκες, τους μοίρασαν τα παγούρια που μας έδωσε ο Δήμος Καστοριάς. Ναι. Και έκαναν κάποιο είδους ενημέρωση για το τι πρέπει να κάνουν αυτές τις πρώτες ημέρες στο σχολείο. Δηλαδή να φορούν τη μάσκα σωστά, να την τοποθετούν και να την αφαιρούν, να πλένουν τα χέρια τους και να κρατούν τις αποστάσεις. Μάλιστα. Στη συνέχεια, 10 λεπτά πριν ξεκινήσει ο αγιασμός, χτύπησε το κουδούνι. Ενώ τα παιδιά ήταν στον προάβλιο χώρο, πρέπει να μας πει. Τα παιδιά ήταν όλα στον προάβλιο χώρο. Μάλιστα. Και κανένας μαθητής δεν φορούσε μάσκα. Και κανένας μαθητής δεν φορούσε μάσκα. Όπως προβλέπετε, ξέρω ότι ήταν στον προάβλιο. Ναι. Τοποθετήσει μικρά στεφάνια, έτσι ώστε να εξασφαλίσουμε την απόσταση μεταξύ των μαθητών. Ναι. Και οι μαθητές βγήκαν, πήραν τις θέσεις τους και ξεκίνησε ο αγιασμός. Μάλιστα. Έτσι, ο ιερέας ήταν πάρα πολύ σύντομος. Ο αγιασμός δεν είχε τη διάρκεια των προηγούμενων ετών. Ναι, ναι. Ήταν πολύ σύντομος. Και στη συνέχεια ξεκίνησε, την ώρα που ο ιερέας ολοκλήρωσε τον αγιασμό, είχαμε την πρώτη λιποθυμία. Τόση μαθητή, λιποθυμία. Εν τω μεταξύ, ευτυχώς είχαμε δύο γονείς. Το επαναλαμβάνουμε, κύριε Ηλιάδη, θέλω να είμαστε ακριβείς. Την ώρα του αγιασμού, λοιπόν, ένας μαθητής λιποθυμά, χωρίς να φορά μάσκα, ήταν στο εξωτερικό. Χωρίς. Ναι. Και στη συνέχεια, αφού τελείωσε ο ιερέας, διάβασα την επιστολή του Μητροπολίτη εγώ και ξεκίνησα να πω 2-3 πράγματα, ας πούμε, πολύ σύντομα, όπως συνηθίζεται κάθε χρονιά. Πριν το πείτε αυτό, το παιδί όμως που λιποθύμησε, του παρασχέθηκαν πρώτες βοήθειες, τι ακριβώς έγινε? Έχουμε την τύχη, μάλλον, να έχουμε δύο γονείς γιατρούς, οι οποίοι ήταν παρόντες. Ναι. Ήρθαν αμέσως, κατεβάσαμε το φαρμακείο, του έδωσαν τις πρώτες βοήθειες και τον πήγαν δίπλα σε ένα παγκάκι της Μητρόπολης και συνέχισαν εκεί τη φροντίδα του. Μάλιστα. Στη συνέχεια ξεκίνησα εγώ να πω λίγα πράγματα, λίγες ευχές και κάποια πράγματα που λέμε οι διευθυντές στην αρχή της χρονιάς, στους μαθητές και τους γονείς. Λοιπόν, ξεκινώντας αυτά τα πράγματα, έχουμε δύο ακόμα περιπτώσεις. Την ώρα που μιλούσατε λοιπόν εσείς, λιποθυμούν άλλα δύο παιδιά. Ακριβώς, άλλα δύο παιδιά, ναι. Ναι. Και αναγκάστηκα την ομιλία μου να τη διακόψω 1-2 λεπτά πριν ολοκληρωθεί και να ζητήσω από τους μαθητές να πάρουν τα πράγματά τους και να φύγουν στα σπίτια, μιας και είχαμε αυτά τα φαινόμενα. Αλλά επαναλαμβάνω ότι έγιναν σε εξωτερικό χώρο. Και χωρίς μάσκες. Και χωρίς μάσκες. Τώρα, δεν μπορούμε αυθαίρετα να βγάλουμε συμπέρασμα και να πούμε ότι φταίει η μάσκα που φόρεσαν την προηγούμενη ώρα στο σχολείο. Ούτε και μπορούμε να το αποκλείσουμε. Πόση ώρα φόρουσαν τη μάσκα τα παιδιά όταν ήταν μέσα? Κοιτάξτε λίγο. Μπήκαν στις 8 και 4, βγήκαν διάλειμμα στις 10 παρα 20. Ο αγιασμός ξεκίνησε. Και στη συνέχεια ξαναμπήκαν γύρω στις 10 και 10 μέσα και βγήκαν 11 παρα 10.
Άρα λοιπόν μπήκαν δύο φορές στο, ας πούμε, ναι, στην τάξη με τη μάσκα. Με τη μάσκα, περίπου δύο ώρες κάθισαν μέσα. Και το λιποθυμικό επεισόδιο των τριών παιδιών ήρθε, επαναλαμβάνω, στο διάλειμμα, μάλλον όχι στο διάλειμμα, κατά τη διάρκεια του αγιασμού, ο πρώτος μαθητής και άλλοι δύο μαθητές την ώρα που μιλούσε ο κύριος Ηλιάδης. Ναι. Τώρα, τα παιδιά αυτά πού είναι στην υγεία τους, να ρωτήσουμε αυτό καταρχάς. Τα παιδιά αυτά, κοιτάξτε λίγο, επειδή είναι μεγάλων τάξεων, δεν έχουν τέτοια φαινόμενα. Είναι κανονικά τώρα στο σχολείο, ας πούμε. Τα παιδιά αυτά όλα τα προηγούμενα χρόνια η υγεία τους είναι καλή, δεν είχαμε αντιμετωπίσει κάποιο πρόβλημα. Πιστεύω όμως ότι κάποιοι από αυτούς δεν πρέπει να είχαν φάει καλό πρωινό, δεκατιανό, δεν ξέρω τι, ξέρω εγώ, γιατί διαμαρτυρήθηκαν αρκετοί ότι δεν φάγαμε καλά, ήρθαμε λίγο βιαστικά, περιμέναμε τα πράγματα να είναι αλλιώς, διότι είχαμε προγραμματίσει ως έναρξη, μάλλον ως ώρα προσέλευσης των μαθητών 11 παρατέταρτο, αλλά ο υπουργός μας έστειλε ένα μήνυμα την Παρασκευή το μεσημέρι και ζητούσε, μάλλον έλεγε το μήνυμα, ότι οι μαθητές πρέπει να έρθουν 8 και 4. Πολύ ωραία. Το είδαν κάποιοι γονείς, με πήραν τηλέφωνο, με ρώτησαν, λέει ο υπουργός, και αναγκαστήκαμε να αλλάξουμε την ώρα προσέλευσης των μαθητών. Έτσι. Ίσως οι μαθητές να μην είχαν προετοιμαστεί καλά για τόσο μεγάλο διάστημα, να μην είχαν φάει το πρωινό τους. Και το αποδίδεται δηλαδή περισσότερο στο μήπως δεν έφαγαν τα παιδιά πρωινό. Κοιτάξτε λίγο. Εγώ λέω μία πιθανότητα. Γιατρός δεν είστε φυσικά, έτσι, εντάξει. Δύο γιατρούς είχαμε έξω. Ναι. Και οι δύο είπαν ότι το πιθανότερο είναι ότι δεν φταίει η μάσκα. Δεν μπορούμε όμως να το πούμε με σιγουριά. Δεν μπορούμε να το αποκλείσουμε όμως, να πούμε το εξής. Ούτε να το αποκλείσουμε μπορούμε ότι φταίει η μάσκα, ούτε να πούμε με σιγουριά. Εγώ ότι λέω, δηλαδή αλλά η μάσκα μπορεί να δυσκόλεψε αυτά τα παιδιά τις ώρες που ήταν μέσα στο σχολείο και μετά που ήταν έξω, εν πάση περιπτώσει, ήρθε μια λιποθυμία. Ναι. Αλλά ούτε το ένα μπορείτε να αποκλείσετε, ούτε το άλλο. Εγώ λέω να περιμένουμε και τις επόμενες μέρες. Βέβαια, θα ενημερωθεί η Διεύθυνση Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης για το συμβάν. Να περιμένουμε και τις επόμενες μέρες. Και όχι μόνο, και όχι μόνο η Διεύθυνση, νομίζω ότι και περιφερειακά πρέπει να γίνει γνωστό αυτό το θέμα. Γιατί ήρθαν συμπτωματικά ή όχι, ήρθαν με έναν ρυθμό αυτές οι λιποθυμίες, οι οποίες έχουν μια, θα λέγαμε, είναι τρομακτικό. Η πρώτη λιποθυμία, το επαναλαμβάνω, την ώρα που είχε τον αγιασμό ο ιερέας, και οι άλλες δύο λιποθυμίες την ώρα που μιλούσατε εσείς. Δηλαδή ουσιαστικά, όχι μία πολύ σε μεγάλο διάστημα από την άλλη, έτσι δεν είναι, κύριε Ηλιάδη? Ναι, ήταν πολύ κοντά η μία στην άλλη. Εμείς είμαστε υποχρεωμένοι να τηρήσουμε την ιεραρχία. Εγώ θα ενημερώσω τον Διευθυντή Εκπαίδευσης και από εκεί και πέρα ο Διευθυντής είναι αρμόδιος για να κάνει τις περαιτέρω ενέργειες. Ναι. Έτσι. Απλά σας λέω τώρα ότι αν αυτό το περιστατικό γινόταν μια προηγούμενη χρονιά, έτσι, ναι, δεν θα το έδινε κανείς ίσως σημασία. Ελάχιστοι θα έδιναν σημασία. Ναι, ναι, ναι. Διότι έχει συμβεί σε εκδηλώσεις μας. Ναι. Σε άλλες εκδηλώσεις, στις οποίες μένουν οι μαθητές αρκετή ώρα όρθιοι, κάποιοι, ας πούμε, έτσι να κουράζονται, να ζαλίζονται και να χρειαστεί να καθίσουν. Τώρα, λόγω των γεγονότων με τον κορονοϊό, όλα τα πράγματα έχουμε την τάση να λέμε ότι οφείλονται σε αυτό. Ή στον κορονοϊό, ή στα μέτρα που παίρνει η πολιτεία, ας πούμε, για να περιορίσει την εξάπλωσή του. Εγώ λέω να περιμένουμε λίγες μέρες, να δούμε τι θα γίνει και μετά. Αν παράδειγμα και τις επόμενες ημέρες έχουμε τέτοιου είδους κρούσματα, και έχουμε. Και τι θα κάνετε σε μια τέτοια περίπτωση? Θα ενημερώσουμε τους προϊσταμένους μας. Εμείς αυτό μπορούμε να κάνουμε. Δεν μπορούμε να αυθαιρετούμε, έτσι. Ούτε το Υπουργείο μας παρέχει τη δυνατότητα να κάνουμε ό,τι κρίνουμε εμείς στο σχολείο. Έτσι. Μας περιορίζει ο νόμος. Ενημερώνουμε την προϊσταμένη αρχή και αναλόγως αυτοί θα μας πούν τι θα γίνει. Τι θα κάνουμε. Εσείς έχετε επικοινωνήσει ήδη με τον κύριο Ξανθόπουλο, ας πούμε, ή δεν μπορέσατε? Όχι, διότι αμέσως μετά τον αγιασμό είχαμε συζήτηση αυτού του θέματος και τώρα με χτύπησε το τηλέφωνο και έφυγα από αυτή τη συζήτηση με τους εκπαιδευτικούς για να δούμε τι θα κάνουμε τις επόμενες μέρες, έτσι. Τώρα, συζητάτε λοιπόν με τους εκπαιδευτικούς. Αυτή την ώρα τα παιδιά έχουν αποχωρήσει όλα από το σχολείο? Όλα έχουν αποχωρήσει από το σχολείο, μάλιστα. Μετά τον αγιασμό, δηλαδή, αποχώρησαν όλα τα παιδιά. Δεν είχαμε να ξαναμπούν σε τάξεις. Όχι, γιατί μπήκαν, σας είπα, μπήκαν το πρωί, πήραν τα βιβλία τους, πήραν τις μάσκες τους, τα παγόρια τους. Δεν υπήρχε λόγος να ξαναμπούν πάλι στο σχολείο. Μάλιστα. Αισθάνεστε μια αγωνία εκεί για τις επόμενες μέρες τώρα, κύριε Ηλιάδη? Καταλαβαίνω να μπορούμε να έρθουμε στη θέση σας. Είστε διευθυντής ενός σχολείου από τα ιστορικότερα, όχι ίσως το ιστορικότερο σχολείο της πόλης Καστοριάς και σε ολοκένουργιο τώρα κτίριο, βέβαια, έτσι. Έχετε προφανώς όλη την ευθύνη λειτουργίας αυτού του σχολείου.
Με αυτό που συνέβη σήμερα, έχετε κάποιους φόβους για τις επόμενες μέρες? Κοιτάξτε, έχετε λίγο κάποια αγωνία? Αγωνία σίγουρα και ανησυχία και φόβους έχω. Αλλά έχω μάθει μέχρι τώρα στη ζωή μου όλα να τα αντιμετωπίζω ψύχρεμα και να μην δίνω αυθαίρετες ερμηνείες. Μάλιστα. Γι' αυτό σας λέω ότι να περιμένουμε λίγο. Μπορούμε να τα ξαναπούμε εξάλλου τις επόμενες μέρες. Να με πάρετε τηλέφωνο, ξέρω εγώ, και να. Λογικά θα έρθουν και τα παιδιά που σήμερα είχαν αυτό το λιποθυμικό επεισόδιο, τα τρία παιδιά. Θα έρθουν αύριο σχολείο κανονικά, νομίζω, έτσι. Φαντάζομαι ότι θα έρθουν κανονικά. Γιατί σήμερα, ας πούμε, δεν είχαν κάποιο είδους συμπτώματα, έτσι. Ότι ναι. Ούτε έδειξαν κάποια αδυναμία, ούτε είχαν κάποια συμπτώματα ότι είναι πιθανόν άρρωστα κτλ. Μπορούμε βέβαια να κατανοήσουμε όσο μπορούμε και την αγωνία των δικών τους ανθρώπων, των γονέων τους τώρα. Καταλαβαίνετε, κύριε Ηλιάδη, ότι εσείς έχετε την αγωνία για το σχολείο συνολικά. Η κάθε οικογένεια και αυτών των παιδιών τώρα έχει την δική της αγωνία. Τι γίνεται τώρα? Και είναι και αυτό ένα μέρος της, μέρος της εξίσωσης που προσπαθούμε να λύσουμε όλο αυτό το διάστημα. Σίγουρα καταλαβαίνω ότι οι γονείς ανησυχούν. Αλλά όπως σας είπα. Και όχι μόνο αντιλαμβάνεστε οι γονείς των συγκεκριμένων παιδιών, και όλο όλοι πολύ πονό όταν μαθαίνουν τέτοιο, τέτοια περιστατικά. Όλοι οι γονείς ανησυχούν. Έτσι. Αλλά πιστεύω ότι τις επόμενες μέρες ναι. οι ανησυχίες αυτές θα φύγουν. Μάλιστα. Έτσι. Τώρα θα μου πείτε πώς μπορείς και είσαι σίγουρος γι' αυτό. Δεν είμαι σίγουρος. Απλά σας είπα, επειδή έχω αρκετά μεγάλη εμπειρία, είναι ο 33ος χρόνος της υπηρεσίας mm-hmm. μου στα δημοτικά mm-hmm. σχολεία, πιστεύω, ας πούμε, ότι δεν ήταν αποτέλεσμα της μάσκας αυτό το πράγμα. Μπορεί να κάνω λάθος. Θα ζητήσετε μήπως αύριο, για προληπτικούς καθαρά λόγους, να υπάρχει κάποιος γιατρός στο σχολείο αύριο τουλάχιστον? Κοιτάξτε λίγο, σας το είπα. Το έχετε λίγο στο μυαλό αυτό? Ότι έχουμε ήδη δύο γονείς, οι οποίοι ναι. έρχονται το πρωί και φέρουν τα παιδιά τους. Εντάξει, όμως έρχονται και φεύγουν, δεν θα καθίσουν αύριο. Θα ζητήσουμε κάποιο είδους βοήθεια ναι. τα πρώτα λεπτά, ας πούμε, της πρώτης ώρας ναι. από αυτούς τους γιατρούς. Και πιστεύω δεν θα αρνηθούν. Άρα λοιπόν λέτε ότι από τους γιατρούς που είναι γονείς που έχουν τα παιδιά τους εκεί στο πρώτο ναι. θα τους ζητήσετε μια βοήθεια να μείνουν λίγο στο χώρο του σχολείου. Μήπως έχουμε κάποια επανάληψη κάποιων φαινομένων ναι, αύριο. Γιατί εγώ, κοιτάξτε λίγο, συζήτησα με τη μία κυρία από τις δύο, είπε ότι μάλλον δεν οφείλεται στη μάσκα. Η εκτίμησή της ήταν αυτή. Τώρα, σας είπα, με σιγουριά κανένας δεν μπορεί να το πει. Δεν μπορούμε να το αποκλείσουμε, με το μάλλον δεν γίνεται, αλλά για κάποιον λόγο τα παιδιά αυτά λιποθύμησαν. Το διευκρινίζουμε πάντως ότι δεν λιποθύμησαν φορώντας τη μάσκα, ναι. λιποθύμησαν στεκόμενα όρθια κατά τη διάρκεια του αγιασμού. Ενώ είχαν προηγηθεί 2 ώρες μέσα στην τάξη με μάσκα. Αυτά ναι. είναι τα γεγονότα. Αυτά είναι τα γεγονότα, ναι. Ωραία. Κύριε Ηλιάδη, εύχομαι πραγματικά να ήταν ένα πολύ συμπτωματικό εντελώς περιστατικό. Τα παιδιά γρήγορα να είναι πίσω στις τάξεις χωρίς κανένα απολύτως πρόβλημα, να κυλήσει καλά το υπόλοιπο της χρονιάς. Αν συμβαίνει κάτι άλλο, δεν ξέρω αν τα παιδιά αυτά θα εξεταστούν ίσως και κάποιους ειδικούς από κάποιους πνευμονολόγους. Δεν ξέρω ακριβώς πώς μπορεί κοιτάξτε να γίνει. Κοιτάξτε λίγο, τα παιδιά αυτά, οι γονείς τους, τα πήγαν ήδη. Τα πήγαν ήδη για να γιατρός. Το φυσιολογικό, λογικό. Έτσι. Λογικό. Ναι. Τα πήγαν ήδη, οπότε. Οπότε ίσως και οι γιατροί εκεί μπορέσουν να καταλάβουν τι ακριβώς έχει συμβεί. Σίγουρα. Καλό θα είναι πάντως αν έχουμε πραγματικά κάποια γνωμάτευση των γιατρών να την δημοσιοποιήσουμε. Νομίζω ότι καλό θα με ενημερώσουν και οι γονείς τους αύριο. Σωστά. Ή σήμερα το απόγευμα. Σωστά. Πιστεύω. Σωστά. Και αν υπάρχει κάτι μπορούμε να το ξανασυζητήσουμε πάλι. Αν είναι κάτι άλλο εκτός από μάσκα, ίσως είναι κάτι που δεν αφορά. Αν είναι κάτι με μάσκα, ίσως αφορά και τα άλλα παιδιά. Δεν ξέρουμε. Θα το δούμε αυτό. Θα το δούμε. Λοιπόν, κύριε Ηλιάδη, εύχομαι όλα καλά. Όλα καλά πραγματικά για τα παιδιά. Παναγιά μου τα παιδιά. Πάνω απ' όλα τα παιδιά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε μαζί. Και εγώ σας ευχαριστώ. Για τις διευκρινήσεις. Για τις διευκρινήσεις, για να ξέρει όλος ο κόσμος τι πραγματικά συνέβη σήμερα στο πρώτο δημοτικό. Καλή σας ημέρα. Γεια σας. centra.com.gr Το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr Συνδέσου με την ενημέρωση. Μένουμε ασφαλείς και ενημερωμένοι. Μένουμε Αντένες 936.